Την ευχή σου. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος. Πάτε πίσω. Δεν τρέπεστε, ήρθατε να κολλήσετε ένα γέρο άνθρωπο. Κολλήσου καμιά ασθένεια εδώ πέρα να πούμε τι πράγματα είναι αυτά. Λοιπόν, μια μάσκα ο καθένας και μπαίνετε μέσα. Δεν έχουμε μάσκα. Δεν έχετε, περιμένετε εκεί, περιμένετε. Λοιπόν, θα κάνω απολύμανση για τα βακτήρια, έτσι, ένας και θα μπαίνετε μέσα. Λοιπόν, θα μπαίνετε ένας, κάτσε εκεί, περίμενε λίγο. Έτσι. Περάστε, ένας. Λοιπόν, έλα πλάκα κάνω. Πλάκα δεν κάνω. Λοιπόν, σας κοροϊδέψα, αλλά αυτή η κοροϊδία δεν είναι τίποτα μπροστά στην κοροϊδία που φάγατε με τα εμβόλια. Η AstraZeneca το πήρε πίσω. Και έχουμε αρχιεπισκόπους, επισκόπους, παπάδες που επιέβαλαν στο πίμνιό τους να εμβολιαστούν. Τώρα τι έχουνε να πούνε? Το καταλαβαίνουμε? Το ξαναλέω, η AstraZeneca το πήρε πίσω. Και σκέφτεται και η Pfizer. Πέσατε σε ένα μεγάλο φιάσκο, σε μια μεγάλη κοροϊδία. Το έκανα για να το θυμάστε. Ότι σας κοροϊδεύουνε. Ευχαριστούμε, Γέροντα. Ευχαριστούμε.